Hello guys, σήμερα κάνουμε μια πρόκληση, η πρώτη πρόκληση στο κανάλι μου. Λοιπόν, έχουμε μερικά cornflakes εδώ πέρα, τέτοια δεν ξέρω, τέτοια. Και στημένο λεμόνι. Ειλικρινά δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη αν τα ξεράσω. Λοιπόν, βάζουμε το cornflakes μέσα στο στημένο λεμόνι. Παναγία μου. Λοιπόν, για να δοκιμάσω. Παναγία μου. What the fuck δηλαδή. Αυτά μου ξερωθεί μέσα. Παναγία μου. Πω. Παιδιά, σας συμβουλεύω να μην το κάνετε, γιατί είναι πρώτον αλδιαστικό και δεύτερον είναι σαν να τρως ξύδι. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Μισό λεπτό. Λοιπόν, ειλικρινά αηδία. Λοιπόν, για χάρη μου θα το πιω. Μην γράψετε κάτω στα comments πόσο αηδία είναι. Λοιπόν, στην υγεία σας. Παναγία μου. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη πρόκληση στο κανάλι. Να φάω cornflakes και με στημένο λεμόνι. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να με βοηθήσει να κάνω challenge, bottle flip. Δεν ξέρω αν θα βγει σήμερα. Θα βγει σήμερα το bottle flip. Αυτά ήθελα να πω, παιδιά. Γράψτε μου στα comments κάτω τι είδους προκλήσεις θέλετε να κάνω, γιατί αυτή την πρόκληση τη σκέφτηκα από μόνος μου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε όπως είπα like, subscribe and comments.